και εγώ θα προσπαθήσω να είμαι και πολύ συνοπτικός και συγκεκριμένος και να μην ξεπεράσω, είμαι σίγουρος, το όριο των 15 λεπτών. Θα ήθελα να αρχίσω με μία παρατήρηση σχετικά με αυτό που είπε ο Γιάννης, αρχίζοντας από την αλλαγή του Μάρξ στο κεφάλαιο ως προς το θέμα των παραγωγικών δυνάμεων και των παραγωγικών σχέσεων που βρισκόνταν αυτό το πρότυπο που το βλέπουμε στη γερμανική ιδεολογία και στην εισαγωγή στην κριτική της πολιτικής οικονομίας και που ξέφυγε από αυτόν τον μηχανιστικό ή τεχνολογικό ντετερμινισμό και στο κεφάλαιο μας δίνει μία, όπως και στα Grundrisse βέβαια, που προηγήθηκαν λίγα χρόνια από την εκτύπωση του κεφαλαίου βέβαια, γιατί ήταν τα προσχέδια κατά κάποιο τρόπο, ότι στο κεφάλαιο πλέον βρίσκουμε μία διαφορετική τοποθέτηση ως προς την μετάβαση από τον ένα τρόπο παραγωγής στον άλλο. Και συνέχισε ο Γιάννης, βασιζόμενος σε κάτι που είχε πει παλιότερα ο Αλθουσέρ, ότι ο κάθε τρόπος παραγωγής συγκροτείται από ανεξάρτητα μεταξύ τους στοιχεία. Αυτό ο Γιάννης το είχε σε μία υποσημείωση, σε ένα κείμενο που μου έδωσε πριν από το πολύ τελικό, που αφορούσε βέβαια τη σημερινή εισήγηση. Τώρα δεν υπάρχει αυτό και δεν το ανέφερε έτσι ακριβώς ο Γιάννης, αλλά ασφαλώς το μνημόνευσε έμεσα και τόνισε ότι αυτά τα δύο στοιχεία, από τη μια μεριά ο κάτοχος του χρήματος και από την άλλη μεριά ο προλετάριος, αποτελούν τους δύο ανεξάρτητους πόλους. Και ο Γιάννης και στο κείμενο αυτό το συγκεκριμένο, αλλά και στα λόγια του, στην εισήγησή του, προσέθεσε και κάτι παραπάνω. Διαβάζω τη συγκεκριμένη πρόταση του Γιάννη που λέει «Ο προλετάριος είναι προϊόν μιας διαδικασίας διάλυσης των προκαπιταλιστικών σχέσεων παραγωγής, τρόπων παραγωγής, στην οποία συνέβαλε και η οικονομική κοινωνική λειτουργία του κατόχου χρήματος». Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι σε σχέση με αυτό που είχε πει ο Αλθουσέρ, ότι ο κάθε τρόπος παραγωγής συγκροτείται από ανεξάρτητα μεταξύ του στοιχεία, εδώ ο Γιάννης παίρνει μία λίγο πιο ήπια, ακολουθεί μια λίγο πιο ήπια γραμμή, προσδίδοντας ή αναγνωρίζοντας και στον κάτοχο χρήματος μία λειτουργία για την δημιουργία των προλεταρίων ή και ανάποδα μπορεί να εκλειφθεί ότι οι προλετάροι δεν είναι τελείως ανεξάρτητοι από την δημιουργία των κατόχων χρήματος. Αυτό με χαροποιεί προσωπικά, επειδή η ανάγνωσή μου αυτών των συγκεκριμένων κομματιών στον Μάρξ με οδηγούν σε μια διαφοροποιημένη ανάγνωση που προσυδειάζει πολύ προς αυτή την πιο ήπια παρουσίαση του Γιάννη και θα μου επιτρέψετε να τεκμηριώσω αυτή μου την θέση παραθέτοντας κάνα δύο αποσπάσματα από τον Μάρξ. Το πρώτο είναι από που ακριβώς, όπως είπα, τεκμηριώνουν αυτή την άποψή μου και το πρώτο είναι από τα Grundrisse και το διαβάζω. Τίποτα λοιπόν δεν μπορεί να είναι πιο ανόητο από το να βλέπει κανείς τον αρχικό αυτό σχηματισμό του κεφαλαίου σαν να είχε τάχα το ίδιο δημιουργήσει και συσσωρεύσει τους αντικειμενικούς όρους της παραγωγής μέσα διαβίωσης πρώτη ύλη εργαλεία και να τους έχει προσφέρει στον απογυμνωμένο από αυτούς εργάτη. Αντίθετα, η χρηματική περιουσία βοήθησε κατά ένα μέρος στην απογύμνωση των εργατικών δυνάμεων, των ικανών για εργασία ατόμων από τους όρους αυτούς. Εν μέρη, αυτή η διαδικασία αποχωρισμού συντελέστηκε ανεξάρτητα από την χρηματική περιουσία. Μας λέει λοιπόν εδώ ο Μάρξ, και θα διαβάσω ένα ακόμα απόσπασμα,
ότι δεν είναι οι δύο πόλοι αυτοί ανεξάρτητοι, ότι δεν επικοινωνούν μεταξύ τους, ότι δεν αλληλοεπηρεάζονται και δεν αλληλοτροφοδοτούνται. Η πρωταρχική συσσόρευση είναι ένα ψαλίδι με δύο λεπίδες. Η πρώτη λεπίδα υπονομεύει τη δυνατότητα των ανθρώπων να συντηρήσουν από μόνοι τους τον εαυτό τους. Η δεύτερη λεπίδα της πρωταρχικής συσσόρευσης επιδιώκει τον αποκλεισμό κάθε άλλης εναλλακτικής πέραν εκείνης της μισθωτής εργασίας μέσω αυστηρών νόμων και διατάξεων. Και στο τρίτο μέρος του 24ου κεφαλαίου της πρωταρχικής συσσόρευσης ο Μάρξ μας δίνει πολλά παραδείγματα από χώρες της Δυτικής Ευρώπης, από τις αρχές, από τα τέλη του 15ου, αρχές 16ου αιώνα και όχι μόνο από την Αγγλία, που δείχνουν πώς οι νόμοι εκείνης της εποχής προσπαθούσαν να αποκλείσουν τους προλετάριους, των οποίων για διάφορους λόγους είχαν αποκοπεί από την γη τους, να αποσοβήσουν, να γίνουν αυτοί κάτι διαφορετικό, να ζητήσουν να αναζητήσουν τη δυνατότητα επιβίωσης χωρίς να καταφύγουν στην μισθωτή εργασία. Επειδή ακριβώς εκείνη την εποχή δεν είχε οριμάσει τέλη 15ου, αρχές 16ου αιώνα ο καπιταλιστικός τρόπος παραγωγής, αυτοί οι προλετάριοι ασφαλώς ενίσχυαν το χρηματικό, όχι κεφάλαιο, αν θέλετε κεφάλαιο εντός εισαγωγών, τους κυρίους χρήματος, αν θέλετε. Άρα υπήρχε αυτή η αλληλοεπίδραψη. Επίσης, να διαβάσω ακόμα ένα από το μικρό απόσπασμα, από το 24ο κεφάλαιο, όχι από τα Grundrisse πλέον, από τη λεγόμενη πρωταρχική συσσόρευση, που λέει το εξής. Η λαιλασία των εκκλησιαστικών κτημάτων, η καταχρηστική εκποίηση των κρατικών γεών, η κλοπή της κοινοτικής ιδιοκτησίας, η σφετεριστική μετατροπή της φεουδαρχικής ιδιοκτησίας και της ιδιοκτησίας των κλάν σε σύγχρονη ατομική ιδιοκτησία, μετατροπή που έγινε με την πιο ανελαίτη τρομοκρατία. Όλα αυτά ήταν εισάριθμες ιδηλιακές, ηρωνικά το λέει βέβαια ο Μάρξ, μέθοδες της πρωταρχικής συσσόρευσης. Κατάκτησαν το πεδίο για την κεφαλοκρατική γεωργία, προσάρτησαν τη γη στο κεφάλαιο και δημιούργησαν για τη βιομηχανία των πόλεων την αναγκαία προσφορά προγραμμένου προλεταριάτου. Έχω την εντύπωση ότι ο τρόπος με τον οποίο εγώ διαβάζω και ερμηνεύω αυτό το κομμάτι δείχνει ότι αυτοί οι δύο πόλοι δεν ήταν απαραίτητα, τουλάχιστον από εδώ, απαραίτητα ανεξάρτητοι όπως θα νόμιζε κανένας. Επίσης και στα Grundrisse πάλι, στο κομμάτι των προκαπιταλιστικών σχηματισμών, λέει ο Μάρξ ότι το χρήμα δεν δημιούργησε τις αντικειμενικές συνθήκες της εργασίας, αλλά συνεισέφερε και επιτάχυνε ως δραστικό μέσο τον αποχωρισμό των χωρικών από τις αντικειμενικές συνθήκες της ύπαρξής τους. Άρα και εδώ βλέπουμε ότι αυτά τα δύο πράγματα δεν μπορεί, κατά τη γνώμη μου, να θεωρηθούν ανεξάρτητα. Και βέβαια η χρηματική περιουσία ούτε ανεκάλυψε, ούτε κατασκεύασε τον αργαλιό ή την κλωστική μηχανή, αλλά μόλις αποκόπηκαν αυτοί οι άνθρωποι από την γη τους και προλεταροποιήθηκαν, πέρασαν στην εξουσία του χρηματικού πλούτου. Αυτά ως προς αυτό το συγκεκριμένο σημείο της ανεξαρτησίας των δύο πόλων. Προχωρώ σε κάτι άλλο. Ναι. Λέει μας ανέφερε ο Γιάννης ένα παράθεμα, ένα απόσπασμα από τον Μάρξ, που λέει το εξής, ότι το ξαναδιαβάζω για να δείτε πού ακριβώς θέλω να σας παραπέμψω,
ότι όπως είδαμε η καπιταλιστική παραγωγή αρχίζει την πραγματικότητα από τη στιγμή που κάθε ατομικό κεφάλαιο απασχολεί ταυτόχρονα ένα μεγαλύτερο αριθμό εργατών, ένας ορισμένος βαθμός ανάπτυξης κεφαλαιοκρατικής παραγωγής απαιτεί να μπορεί ο κεφαλαιοκράτης να χρησιμοποιεί όλο το χρόνο που στη διάρκεια του ασκεί την ιδιότητα του κεφαλαιοκράτη. Αυτό το είπε ο Γιάννης. Εδώ ο Μάρξ λέει, χρησιμοποιεί τη λέξη μπορεί. Κατά τη γνώμη μου, το μπορεί του Μάρξ, δεν ξέρω, δεν το είδα πως είναι στα αγγλικά ή στα γερμανικά, στην ελληνική μετάφραση βασίζομαι, δεν μπορεί να θεωρηθεί ότι απολύτως πρέπει ο κεφαλαιοκράτης να έχει απεμπλακεί από την άμεση εργασία για να θεωρηθεί, κεφαλαιοκράτης με εισαγωγικά, να θεωρηθεί γνήσιος καπιταλιστής. Ο Μάρξ δεν λέει εδώ ότι απαιτείται από τον κεφαλαιοκράτη να χρησιμοποιεί όλο του το χρόνο στη διάρκεια που έχει για να ασκεί την ιδιότητα του κεφαλαιοκράτη. Δεν λέει απαιτεί από τον κεφαλαιοκράτη να χρησιμοποιείται όλος αυτός ο χρόνος. Λέει μπορεί ο κεφαλαιοκράτης να χρησιμοποιηθεί. Τι γίνεται δηλαδή? Και υπάρχει και ένα άλλο κομμάτι σχετικό, 2-3 γραμμές λίγο πιο κάτω από αυτό που σας διάβασα και παρέθεσε και διάβασε και ο Γιάννης. Λέει ο Μάρξ, στο κεφάλαιο 1 το ποσοστό και της μάζα της υπεραξίας προέρχονται αυτά τα αποσπάσματα. Λέει ο Μάρξ, το ελάχιστο ποσό αξίας που πρέπει να διαθέτει ο κάθε ξεχωριστός κάτοχος χρήματος ή εμπορευμάτων για να μεταμορφωθεί σε κεφαλαιοκράτη ποικίλει στις διάφορες βαθμίδες ανάπτυξης της κεφαλαιοκρατικής παραγωγής και σε μία δοσμένη βαθμίδα ανάπτυξης είναι διαφορετικό στις διάφορες σφαίρες παραγωγής ανάλογα με τους ιδιαίτερους τεχνικούς όρους τους. Τι λέει εδώ? Το ελάχιστο ποσό της αξίας πρέπει να διαθέτει ο κάθε ξεχωριστός. Εάν τυχόν ένας κεφαλαιοκράτης δηλαδή, ένας πάλι με εισαγωγικά το κεφαλαιοκράτης, ναι, θα το τηρήσω. Έχει επιτύχει να εξασφαλίσει το ελάχιστο ποσοστό αξίας και παρόλα αυτά, για κάποιο λόγο, εξακολουθεί να μετέχει άμεσα στην παραγωγή του εργοστασίου του. Αυτός δεν πρέπει να νοηθεί ως καπιταλιστής. Και βέβαια είπε ότι έχει κάνει δουλειά με άλλους συναδέλφους εδώ ο Γιάννης, με τον Γιώργο τον Οικονομάκη. Πού κατατάσσεται αυτό, στη μεσαία αστική τάξη ή στον καπιταλιστή? Αν κάποιος δηλαδή εξακολουθεί να δουλεύει, έχει πετύχει το ελάχιστο όριο αξίας που επιβάλλεται και που απαιτεί ο συγκεκριμένος τομέας παραγωγής, παρόλα αυτά δουλεύει. Θα πει ότι δεν μπορεί να θεωρηθεί, και έχει άλλους μισθωτούς εργάτες, δεν πρέπει να θεωρηθεί καπιταλιστής, μια και δεν έχει απολύτως απεμπλακεί από την άμεση εργασία. Θα ήθελα να τελειώσω με το εξής. Με συγχωρείτε. Ο Μάρξ, και υπήρχε αυτό στην προηγούμενη εκδοχή του κειμένου του Γιάννη, ότι λέει ότι η πρωταρχική συσσόρευση, η Αγγλία είναι το κλασικό παράδειγμα της πρωταρχικής συσσόρευσης. Έχω την εντύπωση ότι ο Μάρξ δεν ξέρω αν εκείνη την εποχή, αλλά έχω την εντύπωση ότι πλέον δεν πρέπει να εκλειφθεί η πρωταρχική συσσόρευση ως το μονοπάτι που κάθε χώρα θα πρέπει να ακολουθήσει. Γιατί το λέω αυτό? Το λέω διότι 10 χρόνια αργότερα, γύρω στο 1800, θα δείτε γιατί λέω γύρω, το 1877 ή το 1878, ο Μάρξ έκατσε και έγραψε στα γαλλικά ένα γράμμα το οποίο είχε την πρόθεση να απευθύνει σε ένα ρωσικό έντυπο, επειδή κάποιος είχε γράψει κατά τον Μάρξ ορισμένες ανακρίβειες πάνω σε αυτό το θέμα. Τελικά αυτό το γράμμα για κάποιους λόγους, δεν χρειάζεται να αναφερθούμε σε αυτούς, ερμηνείες υπάρχουν, εικασίες υπάρχουν, δεν απεστάλλει ποτέ σε αυτό το έντυπο. Παρ' όλα αυτά σώθηκε από τον Έγγελς αυτό το γράμμα και σας διαβάζω ένα απόσπασμα από το γράμμα αυτό που ποτέ δεν απεστάλλει, για να δείτε
ότι ο Μάρξ πιθανόν να άλλαξε κάποιες απόψεις από αυτές που είχε συγκροτήσει στο μυαλό του και διατυπώσει στο κεφάλαιο τουλάχιστον 10-15 χρόνια νωρίτερα από τη συγγραφή αυτού του γράμματος. Λέει λοιπόν ο Μάρξ: το κεφάλαιο για την πρωταρχική συσσόρευση, στον πρώτο τόμο του κεφαλαίου αυτό εννοεί, δεν είναι παρά ένα ιστορικό σκαρίφημα, λέω εγώ, ή σχέδιο, sketch. Παρόλο ότι είναι, εγώ το είδα στα αγγλικά, παρόλο ότι είναι γραμμένο στα γαλλικά αρχικά το γράμμα, δεν ξέρω τη γαλλική έκφραση. Sketch όμως είναι η μετάφραση. Επαναλαμβάνω, δεν είναι παρά ένα ιστορικό σκαρίφημα, σχέδιο αν θέλετε, της γέννησης του καπιταλισμού στη Δυτική Ευρώπη. Και δεν πρέπει να μεταφραστεί σε μια ιστορικοφιλοσοφική θεωρία μιας γενικής πορείας που επιβάλλεται σε όλους τους λαούς ανεξάρτητα από τις ιστορικές συνθήκες στις οποίες βρίσκονται για να φτάσουν σε ένα οικονομικό σχηματισμό που εξασφαλίζει τη μεγίστη ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων της κοινωνικής εργασίας. Η επιτυχία δεν θα έρθει ποτέ με το αντικλείδι μιας γενικής ιστορικοφιλοσοφικής θεωρίας, της οποίας η υπέρτατη αρετή βρίσκεται στον υπεριστορικό της χαρακτήρα. Κλείνω, μια και δεν έχω παρά ελάχιστα λεπτά, με μία, πάνω στο ίδιο μοτίβο, με μία πρόταση από την Ρόζα Λούξεμπουργκ, όχι μόνο να την τιμήσουμε σήμερα που όπως υπόθηκε το πρωί, αλλά το επαναλαμβάνω και τώρα, επειδή και το ακροατήριο δεν ήταν το πρωί εδώ και δεν μπορεί να μην το είχε γνωρίσει, ακούσει και γνωρίσει, ότι σαν σήμερα, πριν 98 χρόνια, στις 15 Πρώτου του 1919, δολοφονήθηκε η Ρόζα Λούξεμπουργκ στο Βερολίνο. Τι είπατε? Και ο Κάρλιν, ναι, βεβαιότατα, μαζί. Ο ένας με ντουφεκές, ο άλλος πίσω από το κεφάλι, ο ένας πετάχτηκε στο ποτάμι, η Λούξεμπουργκ, ο άλλος πήγε στο στεοφυλάκιο. Λοιπόν, αλλά σαν σήμερα είναι η μέρα της δολοφονίας. Και η Ρόζα Λούξεμπουργκ, λοιπόν, σε ένα βιβλίο της που το έγραψε το 1915, όντας στην φυλακή, που ήταν απάντηση στους επικριτές της που είχαν εκφράσει έντονες αντιρρήσεις στο βιβλίο της, το προηγούμενο και το πολύ γνωστό της συσσόρευσης του κεφαλαίου. Το βιβλίο αυτό της Ρόζα λέγεται «Η συσσόρευση του κεφαλαίου, μία αντικριτική», γραμμένο, όπως είπα, στη φυλακή το 2015, που εκδόθηκε μετά το θάνατό της το 1921. Η συγκεκριμένη πρόταση με την οποία θέλω να κλείσω, και είναι συμπίπτει σχεδόν με αυτό που είπα για τη θέση του Μάρξ, είναι ότι ο μαρξισμός συνιστά μια επαναστατική θεώρηση του κόσμου που συχαίνεται απόλυτα την απολύθωση σε τύπους που ισχύουν μια για πάντα. Σας ευχαριστώ.